Wow, όχι! Όχι! Νομίζω δεν φορτώνα τα chunks μου. Όχι ρε. What? Γεια σας παιδιά μου και σήμερα παίζουμε ζεστό map Para 72 στον Bad Lion. Όπως πάντα, επειδή MC Gamer είναι τα tryharder παιδάκια, αλλά τι να κάνουμε. Οχοχο, κάτι πήρα. Ωραία, λοιπόν. Σήμερα έχω να μιλήσω για ένα σημαντικό topic για μένα. Δεν ξέρω για σας τι topic θα είναι, αλλά για μένα είναι ένα πολύ σημαντικό topic. Μπήκε ο B-Boy στο Skype. Που σε ρε B-Boy φίλε. Θα σκοτώσω αυτόν εδώ. Οκ, ψόφα εσύ, ωραία. Λοιπόν, ένα σημαντικό topic για μένα. Κι άλλος θα το πάρω. Το topic σήμερα είναι για κάτι φίλους που έχω στην Ελλάδα. Με 3-4 άτομα από αυτούς, βασικά 2-3 άτομα που ξέρω από αυτούς, ακόμα μιλάω. Με αυτούς τους φίλους λοιπόν, τους ξέρω περίπου τώρα 7 χρόνια. Είμαστε καμιά δεκαριά άτομα. Μπορώ να πω, ναι. Και τους ξέρω καμιά 7 χρόνια, τους ξέρω παραπάνω. Τους 3 από αυτούς, 4 τους ξέρω και παραπάνω, τους ξέρω και 10 χρόνια από αυτούς γενικά. Και κάναμε πολύ παρέα κάθε μέρα, δηλαδή μετά το σχολείο. Ξέρω εγώ, πήγαιναμε σε ένα σπίτι, παίζαμε Black Ops, zombie φάση τότε, καμένοι στο Call of Duty, φίλε. Κάμενα άτομα, zombies και όλα αυτά, αλλά ναι. Και παίζαμε Call of Duty και όλα αυτά γενικά. Και μετά ή κάναμε skate και όλα αυτά. Τότε ξέρεις αυτό το style, το skate. Αλλά τέλος πάντων, λοιπόν. Ναι. Και απλά μόλις έφυγα από Ελλάδα, ήρθα εδώ Καναδά. Όχι, δεν χάσαμε επαφή. Ακόμα παίζαμε Black Ops Zombie και όλα αυτά. Στο PS3 είχαμε δύο μικροφωνάκια φάση και όλα αυτά. Και δεν θέλω να αναφέρω και ονόματα, επειδή λόγω προσωπικών private loan, ξέρετε τώρα, τον αιτία του. Οκ. Και πριν λίγο ξύπνησα, οπότε θα είμαι λίγο η φωνή μου κάπως. Αλλά ναι, παίζαμε πολύ Black Ops εκείνες τις μέρες, ok. Και όταν λέω πολύ Black Ops, εννοώ πάρα πολύ Black Ops. Καμένοι στο Black Ops 1 και 2. Γενικά στα zombie και όλα αυτά, multiplayer. Και ναι. Και παίζαμε, ξέρω και όλα αυτά. Και μετά, ας πούμε, μόλις ήρθα εδώ, έμαθα το Minecraft, ok. Έμαθα το Minecraft. Και ήμουνα κάπως, cool παιχνίδι, αυτό θα παίξω κι εγώ στο PC και όλα αυτά. Εν τω μεταξύ είχα το fail PC μου εκείνες τις μέρες. Το 30 fps PC μου. Αλλά ναι, λοιπόν. Και έπαιζα Minecraft, okay. Και μετά σιγά σιγά είχα επαφή με αυτούς τους φίλους, επειδή λόγω του Minecraft και λόγω επειδή ξεκίνησα λίγο το YouTube και το κινητό μου απλά θέλει να μου πει όχι, έχεις μήνυμα τώρα που κάνεις βίντεο. Αλλά ναι, και γνώρισα και μετά, μπερδεύτηκα λοιπόν. Ναι, αφού έπαιζα Minecraft και όλα αυτά, έχανα σιγά σιγά επαφή με αυτούς τους φίλους. Μπράβο Κοντό, δεν ξέρω τι έκανες. Έχανα επαφή με αυτούς τους φίλους. Ξεκίνησα λίγο το YouTube, εντάξει, κατά 30 fps, YouTube φίλε μου. Γεια σας παιδιά, είμαι κολλής, squeaker voice. Ξέρω εγώ, και γνώρισα και τον Bo και το Rust και όλα αυτά. Και δεν λέω, και αυτοί πολύ καλοί φίλοι είναι ακόμα. Τους έχω για αυτούς τους φίλους, σαν τους κολλητούς μου και όλα αυτοί, ok. Και γενικά ξεκίνησε το YouTube, ξέρω εγώ, έφευγα από αυτή την επαφή με αυτούς, ξέρω εγώ, το code και όλα αυτά. Αλλά ακόμα μιλούσα με
με 2-3 άτομα από εκεί. Ήταν ο MNL, από τους Greek GFX Designers, όποιος τον ξέρει. Και μετά έχουμε τον Spiro White, ο οποίος είναι στο Sandbox. Σταμάτα να τρέχεις, φλόρε! Λοιπόν, φίλε, θα πεθάνεις, θες δεν θες. Τέλος πάντων, δεν ρετζάρω τώρα. Λοιπόν, οπότε ναι, λοιπόν, τι είναι αυτό? Yo! Είναι 3 team. Όχι, 2 team είναι, έτσι. Οκ, λοιπόν, την κάνω. Λοιπόν, χωριστείτε, please, χωριστείτε. Λοιπόν, team. Ωραία, κάνω team με αυτόν. Και ναι, γενικά απλά γίναμε φίλοι. Ωραία, team με αυτόν. Και ναι, no payment. Και ναι, είμαι καλός άνθρωπος από ό,τι βλέπετε. Και γενικά έχασα να χάνω επαφή λόγω του YouTube και όλα αυτά. Ακόμα μιλάμε 2-3 άτομα κάπως. Τον MNL και τον Spiro White, ο οποίος είναι στο box, όσοι δεν το ξέρετε. Και ναι, και απλά δεν ξέρω, μου λείψε αυτή αυτή η παρέα. Κάπως, να σου πω την αλήθεια, και ναι. Αλλά οκ. Εσύ το παίζεις πολύ defensive και δεν μ' αρέσει. Λοιπόν, και ναι, απλά μου λείψε αυτή η παρέα και θέλω να ζητήσω συγγνώμη που έτσι χάσαμε λίγο την παρέα, επειδή λόγω του Minecraft και όλα αυτά. Οπότε ναι, αυτά, sorry. Μου λείψαν αυτές οι παρέες και όλα αυτά. Και δεν λέω τώρα πως ο Pocket Mine και όλοι αυτοί δεν τους πάω πια, όχι, και αυτοί οι φίλοι μου είναι και αυτοί κολλητοί μου και αυτούς τους αγαπάω και ok. Και ναι, Team Please και όλος αυτός, ναι. Αλλά μου λείψε αυτή η κλασική παρέα, η παλιά. Οπότε ναι, αυτά. Δεν ξέρω τι να πω. Ωραία, αυτό. Τώρα λογικά κάνω το outro. Τώρα σκέφτομαι τι άλλο να προσθέσω. Ναι, ξέρω εγώ, μόλις βγήκε το Minecraft σε PS3, ξέρω εγώ. Τους το είχα μάθει το Minecraft λίγο εγώ. Το αγόρασα για αυτή, εντάξει, και μετά από εκεί που χαθήκαμε, ξαναμπήκα στο Minecraft στο PS3 και όλα αυτά, αλλά μετά ξαναχαθήκαμε και ναι. Γενικά αυτά. Και θα ήθελα πολύ αυτή την παρέα να ξαναπαίζουμε Black Ops και όλα αυτά. Αλλά ναι. Οπότε ναι. Και με τον έχω τσακωθεί κάπως, επειδή παίζαμε GTA και με σκότωνε και απλά μετά έβαλα ένα φίλο μου και τον έβριζε και τον βρίζαμε επειδή, αλλά και sorry φίλο όσους έμαντεψε στο βίντεο. Αλλά ναι, λοιπόν, αυτά. Άμα σας άρεσε αυτό το βίντεο, μην ξεχάσετε να αφήσετε ένα like, κάντε και ένα subscribe, comment, πείτε μου τους γνώμες σας, ξέρω εγώ, για το skin. Επειδή by the way άλλαξα skin, είμαι ghoul τώρα υποτίθεται. Απλά πήρα το παλιό skin και το έκανα λίγο φάση ghoul. Οπότε ναι, πείτε μου στα comments άμα το βλέπετε όλο το βίντεο. Άμα είναι αυτό ωραίο το skin ή το άλλο που είχα το κόκκινο με το... Ναι, το κόκκινο με το μαύρο και όλα αυτά και το άσπρο, ναι. Οπότε ναι, ευχαριστώ που καλούσατε. Και θα τα πούμε στο επόμενο επεισόδιο λογικά. Επειδή μπορώ, ρε παιδιά. Επειδή είμαι ο Γκόντας. Επειδή αυτά. Peace out.